την απαλλαγή μαθητών από το μάθημα της σεξουαλικής αγωγής. Τι ακριβώς είναι, πείτε μας, για να βλέπουμε και το έγγραφο το συγκεκριμένο. Ναι, αυτό είναι το έγγραφο το οποίο καταθέτουν οι γονείς. Μάλιστα. Συνήθως στην αρχή της χρονιάς έρχονται και καταθέτουν αυτό το έντυπο στη διεύθυνση του σχολείου. Είναι ευρώντιοι με όλα τα προγράμματα που έχουν εισαχθεί από το ΙΕΠ. Υπάρχουν κάποια προβλήματα, διαφωνούν στο ύφος, στο περιεχόμενο. Να σου πω και εμείς μαζί τους συντασσόμαστε, οι περισσότεροι εκ των εκπαιδευτικών. Για ποιο λόγο, πείτε μας τώρα, γιατί ναι. Ο λόγος είναι ότι το περιεχόμενο, ο ύφος, οι αρχές, οι αρχές, οι αξίες που εισάγει μέσα, ακόμα και θίγει πολύ ευαίσθητα σημεία όπως είναι η πίστη των μαθητών. Αυτά όλα είναι τα οποία δυσκολεύουν τους γονείς και έχουν αυτή την ανησυχία στο να εφαρμοστεί το συγκεκριμένο